Πρόεδρε, τι είναι η Χρυσή Αυγή? Είναι ένα κίνημα πολιτικό, εθνικιστικό, λαϊκό, ενάντια στον μαρξισμό και τον καπιταλισμό. Ιδιαίτερα στον καιρό που ζούμε, όπου τα έθνη, οι πατρίδες υφίστανται μία επίθεση από το διεθνές χρηματιστηριακό κεφάλαιο, εμείς είμαστε εναντίον όλων αυτών που θέλουν να ξεπουλήσουν τις πατρίδες μας. Σας έχουν κατηγορήσει ότι είστε νεοναζί. Εσείς έχετε αρνηθεί αυτόν τον όρο και έχετε πει ότι είστε εθνικιστές. Όμως λέει ότι ιστορικά αυτοί οι δύο όροι ψιλοταυτίστηκαν, γιατί αυτοί που ήταν ναζί ήταν και εθνικιστές. Πώς συνδέονται αυτά? Ναι. Λογικό είναι να υπάρχει αυτή η παρεξήγηση. Μην ξεχνάτε ότι ακόμη και ο Καβούρ, ακόμη και ο Γκαμπριέλ Ντανούτσιο θεωρούνται εθνικιστές. Από εκεί και πέρα βέβαια η προπαγάνδα του συστήματος είναι τέτοια, η οποία οδηγεί τα πράγματα σε αυτές τις παρανοήσεις. Εμείς είμαστε Έλληνες, ο ναζισμός ήταν μια υπόθεση που αφορούσε τη Γερμανία, όπως και ο φασισμός μια υπόθεση που αφορούσε την Ιταλία. Εμείς είμαστε Έλληνες εθνικιστές. Κάτω είδε ένα αυτοκόλλητο στο οποίο έχει να κάνει με τη Forza Nuova, που είναι ένα νεοναζιστικό κίνημα στην Ιταλία. Έχετε σχέση εσείς με αυτούς? Από ό,τι γνωρίζω, η Forza Nuova δεν δέχεται αυτό τον όρο ότι είναι νεοναζιστικό κίνημα, αλλά δέχεται τον όρο ότι είναι εθνικιστικό κίνημα. Αλλά εμείς έχουμε σχέση με οποιουσδήποτε είναι φίλοι δικοί μας, είτε αυτοί είναι Ρώσοι εθνικιστές όπως το κόμμα Ρωτίντα, είτε το κόμμα Μπαθ του Άσαντ. Έχουμε σχέση με όλους όσους στέκονται φιλικά απέναντι στην Ελλάδα. Το έμβλημα της Χρυσής Αυγής θυμίζει τον Αγγελωτό Σταυρό, λέει. Πώς αυτά τα δύο πράγματα συνδέονται και αν έχει σχέση με τον Αγγελωτό Σταυρό? Ναι. Το σύμβολο της Χρυσής Αυγής είναι ο αρχαίος ελληνικός μέανδρος και δεν έχει καμία σχέση. Όχι, εννοώ σβάστηκα. Μέανδρος. Είναι ο αρχαίος ελληνικός μέανδρος. Οποιοδήποτε ελληνικό μουσείο αν πάει, όπως και Ρωμαϊκό Μουσείο, θα δει επίσης το σύμβολο αυτό το μέανδρο, αλλά ακόμη και αγγελωτούς σταυρούς, είναι γεμάτο. Εδώ στο γραφείο μου υπάρχει το αντίγραφο της ασπίδας του Φιλίππου του Δευτέρου, που έχει πάνω αγγελωτούς σταυρούς. Αυτά είναι σύμβολα ελληνικά και ρωμαϊκά. Αλλά ιδιαίτερα το σύμβολο της Χρυσής Αυγής μπορεί να το δείτε και σε αυτό το σημαίακι. Αυτό είναι Ancient Greek μέανδρος. Δεν είναι σβάστηκα, it's not σβάστηκα. Είστε η τρίτη πολιτική δύναμη στην Ελλάδα. Πώς περιμένετε να αντιμετωπίσετε την κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα η χώρα? Δεν είμαστε η τρίτη πολιτική δύναμη, κατ' ουσίαν είμαστε η αντιπολίτευση στην Ελλάδα. Και σε όλα τα κρίσιμα νομοθετήματα, το πρώτο και το δεύτερο κόμμα, δηλαδή η αριστερά και η κεντροδεξιά, ψηφίζουν μαζί υπέρ του μνημονίου. Ενώ το μόνο κόμμα το οποίο είναι αντίθετο με το μνημόνιο είναι το δικό μας. Εμείς περιμένουμε από την εξέλιξη των καιρών να γίνουμε ακόμη δυνατότεροι και να επιβάλλουμε τη θέλησή μας, τη θέληση μιας εθνικής πολιτικής στον ελληνικό λαό. Ποια είναι η άποψή σας σχετικά με το θέμα ότι υπήρχαν προβλήματα με τις στατιστικές, με το γεγονός ότι πράγματι η Ελλάδα προσπάθησε ίσως η κυβέρνηση να κοροϊδέψει τους Ευρωπαίους, ότι υπάρχει ένα πολύ χαμηλότερο έλλειμμα σχέση με το 15% το οποίο τελικά? Ποια είναι η άποψή σας απέναντι? Οι χώρες του Βορρά, που είναι οι ισχυρές οικονομικά χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουν φτιάξει μια πολιτική η οποία καταστρέφει τις χώρες του Νότου, όπως η Ιταλία και η Ελλάδα. Είναι σίγουρο ότι μπήκαμε με πλαστά στοιχεία οικονομικά τόσο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη ζώνη του ευρώ, όσο και στο περίφημο μνημόνιο και στην αναγνώριση αυτού του υπέρογου χρέους. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για την Ελλάδα, αλλά και για την Ιταλία, πιστεύω, από το να καταγγείλουν αυτή την πολιτική και να επιστρέψουν σε μια εθνική οικονομία. Ένα άλλο σημαντικό θέμα της εποχής είναι αυτό των προσφύγων και της μετανάστευσης. Ποια είναι η άποψή σας πάνω σε αυτό? Υπό την έννοια ότι υπάρχουν κάποιοι που το θεωρούν ως ένα πρόβλημα, υπάρχουν όμως οι οποίοι λένε ότι θα μπορούσε να βοηθήσει τις ευρωπαϊκές χώρες, όπως για παράδειγμα τη Γερμανία, η οποία βρίσκεται να έχει μια πτώση των γεννήσεων της και αυτό θα μπορούσε να δώσει μια κίνηση στον πληθυσμό. Η Ευρώπη έχει ένα πάρα πολύ σοβαρό και μεγάλο πρόβλημα που λέγεται δημογραφικό. Αυτό ισχύει και για την Ελλάδα.
Εμείς πιστεύουμε σε μια Ελλάδα η οποία θα ανήκει στους Έλληνες, όπως συνέβαινε ιστορικά επί χιλιάδες χρόνια, και θα επιμείνουμε σε αυτό. Έτσι λοιπόν οι πρόσφυγες και οι λαθρομετανάστες, που οι περισσότεροι είναι λαθρομετανάστες, θα πρέπει να γυρίσουν στις πατρίδες τους. Θεωρούμε δε την πολιτική της Γερμανίας και των άλλων χωρών του Βορρά υποκριτικές, γιατί έχουν χρεώσει το πρόβλημα πρώτα στην Ελλάδα και κατά δεύτερο λόγο στην Ιταλία. Presidente, in un mondo dove le merci e le informazioni viaggiano velocissimamente, dove la globalizzazione... Πώς είναι δυνατόν σε μια εποχή που οι πληροφορίες και τα προϊόντα κινούνται τόσο γρήγορα να μπλοκάρουμε τους ανθρώπους στα σύνορα? Είχαμε ένα παράδειγμα εμείς πρόσφατα στην Ελλάδα, όταν έγινε το πραξικόπημα στην Τουρκία και ο στρατός μας, οι ένοπλες δυνάμεις μας, το πολεμικό ναυτικό, φύλαξαν θαυμάσια τα σύνορα και δεν πέρασε τα θαλάσσια μας σύνορα και δεν πέρασε κανείς. Αυτό μπορεί να συνεχίσει να γίνεται και πρέπει να γίνεται. Από εκεί και πέρα δεν φταίμε εμείς για τους τυχοδιοκτικούς πολέμους της Αμερικής για να πεθάνει το εθνικό κράτος των Ελλήνων. Λέω ότι πιστεύετε ότι όλοι ότι πίσω από τους πρόσφυγες βρίσκεται το Ισλαμικό κράτος, το ακραίο Ισλάμ. Είναι σίγουρα Ισλαμιστές, αλλά από το ακραίο Ισλάμ μέχρι το Ισλάμ υπάρχει μια μεγάλη απόσταση. Ποια είναι η άποψή σας απέναντι σε αυτό? Πιστεύετε στην ελευθερία της θρησκείας και τι άποψη έχει πάνω σε αυτά τα θέματα? Καταρχάς πρέπει να πω την άποψή μου, η οποία δεν είναι προσωπική άποψη, αλλά άποψη ενός ανθρώπου ο οποίος θα μελετήσει τι είναι ο Ισλαμισμός, ότι ο ιερός πόλεμος, το τζιχάντ, είναι μέσα στη φιλοσοφία των Ισλαμιστών. Επομένως, είναι πάρα πολύ δύσκολο να διακρίνεις ποιοι θέλουν να κάνουν τζιχάντ και ποιοι δεν θέλουν να κάνουν τζιχάντ. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε μια παράδοση, είμαστε ένα χριστιανικό κράτος, αποτελεί στοιχείο του έθνους μας η θρησκεία, και στην περίπτωση του Ισλαμισμού για μας έχει κάποια ιδιαίτερη σημασία, γιατί ήμασταν υπόδουλοι στους Τούρκους 400 χρόνια με όργανο της υποδουλώσεώς μας τον Ισλαμισμό. Έτσι λοιπόν αποτελεί για μας εθνικό ζήτημα η Ισλαμοποίηση της Ελλάδος. Πώς είναι δυνατόν να αρνείστε τη φιλοσοφία του χριστιανισμού να είναι κοντά στο πλησίο του, την ώρα που αρνείστε από τους ανθρώπους να έρθουν, πώς αυτό πάει μαζί με το χριστιανισμό τον οποίο πρεσβεύεται? Ο Χριστός για να διώξει τους έμπορους από το ναό, ως γνωστόν πήρε το Φραγγέλιο. Δεν ήταν χριστιανός ο Χριστός? Κατά ανάλογο τρόπο και εμείς, για να κρατήσουμε την πατρίδα μας ελεύθερη, δεν θέλουμε εδώ τους λαθρομετανάστες και τους Ισλαμιστές. Και όσο και αυτούς οι οποίοι λένε ότι είναι περιορισμένο το πρόβλημα, μετράμε ήδη χιλιάδες νεκρούς στην Ευρώπη. Presidente, cosa pensa lei? Κάπου διάβασα την άποψη ότι όπου φεύγουν οι Εβραίοι υπάρχει ένα θέμα με τη δημοκρατία. Ποια είναι η άποψη απέναντι στο εβραϊκό ζήτημα και πώς σχολιάζεται αυτή την άποψη? Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό το πράγμα. Στην αρχαία Αθήνα που υπήρχε δημοκρατία υπήρχαν Εβραίοι? Δεν υπήρχαν. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με τους Εβραίους. Έχουμε πρόβλημα με αυτούς οι οποίοι έχουν στα χέρια τους το παγκόσμιο χρήμα, ανάμεσα στους οποίους βεβαίως είναι και πολλοί Εβραίοι. Αυτοί θέλουν να ξεπουλήσουν την πατρίδα μας και να φέρουν την παγκοσμιοποίηση που θα είναι ο θάνατος του έθνους μας. Μόνο αυτό το πρόβλημα έχουμε. Εσείς είστε κόντρα στον υποτισμό και την οικογενειοκρατία, αλλά λέει ότι και η σύζυγός σας είναι βουλευτής. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο πράγματα? Η γυναίκα μου δεν είναι βουλευτής με διορισμό, πήρε σταυρό προτιμήσεως και ήταν υποψήφια του κόμματος και αγωνίστρια πριν να μπει στη Βουλή 20 χρόνια μέσα στο κόμμα. Επομένως δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Η τελευταία ερώτηση αφορά τη Μεγάλη Ελλάδα, την ιστορία της Ελλάδας. Κάτω είδε χάρτες από ό,τι κατάλαβα. Πού πιστεύετε ότι είναι τα σύνορα της Ελλάδας ιστορικά? Τα σύνορα της Ελλάδος είναι εκεί όπου υπήρχε ο ελληνικός πολιτισμός, όπως και τα σύνορα της Ρώμης είναι εκεί που υπήρχε ρωμαϊκός πολιτισμός. Έτσι μοιραία και ένα μεγάλο μέρος της Ιταλίας ανήκει με μια ρομαντική έννοια του όρου στον χώρο του ελληνισμού, αν και ανήκει και φιλετικά ένα μεγάλο μέρος της νοτιού Ιταλίας ήταν Έλληνες, όπως επίσης και οι αρχές του κράτους, του σύγχρονου κράτους, είναι ρωμαϊκές ακόμη και στην Ελλάδα.
Αν θέλετε να πείτε κάτι εσείς, εκείνος τελείωσε με τις ερωτήσεις. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά για την συνέντευξη, γιατί μου δίνεται η ευκαιρία να μιλήσω, που δεν μου τη δίνουν εδώ οι μαφιόζοι που κυριαρχούν στους ελληνικούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Allora lo vedranno da noi, va bene. Θα έχετε την ευκαιρία να το δείτε στην Ιταλική τηλεόραση. Grazie. Grazie, Ramon. Grazie.